Προσοχή! Το παρακάτω βίντεο είναι σατυρικό και έχει στόχο μόνο την πλάκα. Δεν υπάρχει πρόθεση να προσληφθούν πρόσωπα και καταστάσεις. Αγγελικό προσωπάκι, γαλάζια κρυστάλλινα ματάκια. Έχει κατακτήσει όλο το Πανελλήνιο με το ταπεραμέντο του. Νομίζω ξέρετε για ποιο μιλάω. Μιλάω για το YouTuber, τον Τζέρεμι, με τα ξεκαρδιστικά αθώα βιντεάκια που λατρεύουμε όλοι. Ή μήπως δεν είναι και τόσο αθώα? Το συγκεκριμένο θέμα με προβλημάτισε καιρό. Τελικά κατέληξα. Ο Τζέρεμι είναι πράκτορας των Αμερικάνων. Πώς? Γιατί? Πότε? Είναι πολύ απλό. Αφορμή για να το σκεφτώ αποτέλεσε το βιντεάκι Μυστικός Πράκτορας, όπου αμυδρά του ξέφυγε μία ένδειξη. Έπειτα το σκέφτηκα πολύ. Αναστατώθηκα, μπορώ να πω. Αλλά σιγά σιγά όλα τα κομμάτια συνέθεταν στο σκοτεινό προφίλ του. Παρατήρησα μια αμυδρή ομοιότητα με τον Τόμπι Μακουάιρ, τον ηθοποιό που παίζει το Spider-Man στην τριλογία. Τότε κατάλαβα. Οι Αμερικάνοι στέλνουν ανδρίκελα, ρομπότ ειδικά προγραμματισμένα για κατασκοπία και έλεγχο. Έχουν στείλει άπειρα με πολλές μικροδιαφορές στην εμφάνιση για να μην το προσέξει ο κόσμος σε όλο τον πλανήτη. Σε κάθε ήπειρο, σε κάθε χώρα, σε κάθε πόλη, σε κάθε χωριό. Μην ξεχνάτε και τα υποσυνείδητα μηνύματα, κομμένα και ραμμένα στα συμφέροντα των προγραμματιστών του. Πόσοι πήρατε frozen yogurt φέτος, Ορίστε και μία